Ναι, είμαι στη σχέση. Αν το αγόρι λοιπόν σου έλεγε ότι είμαι μπάι, βλέπω τη ζωή έτσι, με αυτό το μάτι θα σε ενοχλούσε? Δεν θα με πείραζε να ήμουν κι εγώ ένας τέτοιος άνθρωπος. Δηλαδή και εγώ στην ανώτερη μου εκδοχή θεωρώ ότι δεν θα κοιτάω το φύλλο. Όταν κάποια στιγμή θα έχω απομυθοποιήσει τα πάντα έτσι, σε σχέση με το επίγειο. Ένας άνθρωπος που έχει λογαριασμό στο Instagram, άνδρας, που είναι φαν σου, ξυπνάει το πρωί και σε καλημερίζει με πολύ καλή διάθεση. Έχω την αίσθηση ότι μπορεί να τα ακούσει. Άμα πας καλά στα μυαλά σου, δεν στέλνεις καλημέρα σε αγνώστους. Εγώ, ας πούμε, δεν στέλνω, δεν έχω στείλει καλημέρα σε άγνωστο ποτέ. Και αυτό που λένε και θεωρώ ότι πάω καλά στα μυαλά μου. Αντιμετωπίζεις το Instagram με συγκεκριμένο τρόπο ή είναι η στάση ζωής σου γενικά προς τα social αυτή? Κοίτα, επειδή είμαι λίγο κυκλοθυμική, η αλήθεια είναι ότι τη μία μέρα, ας πούμε, μπορώ να ξυπνήσω, να λέω θα τα σβήσω όλα, δεν μπορώ, θέλω πραγματική ζωή, θέλω φύση, δεν θέλω κινητό. Την άλλη μέρα θα ξυπνήσω, θα έχω μια ωραία φωτογραφία, θα βγάλω, άντε ας την ανεβάσω. Όπως μια λέω, άντε να κάνω μια συνέντευξη μαζί σου. Την άλλη μέρα λέω, σιγά μην κάνω τώρα συνέντευξη. Δηλαδή είναι λίγο επειδή είμαι ζυγός, είναι επειδή είμαι ζυγός, έχω και οροσκόπο λέω. Είναι όπως ξυπνήσεις, είναι και ο κύκλος μας, εμάς γυναίκες, η περίοδός μας. Άλλη είσαι όταν είσαι 14η μέρα. Πιστεύεις αυτό, ε? Α, εννοείται, βέβαια. Ναι. Είμαι σεξιστής, αν δεν σε ξέρω και σε προσεγγίσω και σου πω, μου αρέσει πολύ, θέλω να βγούμε. Τελεία. Θα σε ρωτήσω κάτι. Στο χωριό μας, πριν 15 χρόνια, είχαμε Facebook? Δεν είχαμε. Ωραία. Είχαμε Instagram? Instagram σίγουρα όχι. Ωραία. Εγώ τότε γιατί, ας πούμε, είχα αγόρια και φλερτάρα? Και εγώ που θέλω να σε προσεγγίσω, όλα πήγαιναν μια χαρά, ρε φίλε. Και δεν είμαι ο Στέφανος που έχω το τηλέφωνο σου, μπορώ να το βρω. Πώς θα σε προσεγγίσω? Θέλω να έρθω να σε προσεγγίσω, να σε φλερτάρω. Σε θέλω. Άμα γουστάρει, θα κάτσε να το ψάξει, ρε φίλε. Προτιμάς να έρθω να σε βρω, δηλαδή από κοντά? Προφανέστατα. Είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν κάποια θέματα ψυχολογικά, τα οποία δεν έχουν λύσει. Έχουν κάποια θέματα με τις μαμάδες τους, με το πώς τους μεγάλωσαν, πώς τους έμαθαν. Είναι όλο αυτό. Η σχέση με τη γυναίκα καθορίζεται καθαρά από τη μητέρα και από το οικογενειακό περιβάλλον. Θέλω ο άλλος, πάνω κάτω, να μην πιστεύει, ρε παιδί μου, ότι είναι απλά ένα σώμα. Γιατί το σώμα του, εμένα, ας πούμε, γιατί να με τελεάσει? Δεν θα ξεχάσω το χάμο που έγινε και βάλα με τον Τζιτετέλη στον Παπαδόπουλο. Αντίστοιχα, θα μπορούσε να βγει ο Κωνσταντινίδης ο άντρας και να πει: εντάξει, μόνο τώρα βγήκε η Ανανία να μας δείξει το σώμα της, που εσύ μου λες τώρα ότι για σένα δεν είναι αυτό το πάνω. Ναι, καταρχάς, εγώ δεν βγήκα να δείξω το σώμα μου. Το ότι φαίνεται το σώμα μου είναι λόγω του σώματός μου. Το ότι έχω ταλέντο στο χορό, αυτό ισχύει και είναι κάτι το οποίο έχω φάει τα πόδια μου στο χορό. Είναι λογικό να είμαι καλή χορεύτρια. Και δεν πιστεύω ότι το σώμα μου ήταν αυτό που προκάλεσε. Η προσωπικότητά μου προκαλεί, όχι το σώμα μου. Δεν έχει θέμα με τον αιώ, την γλώσσα του σώματος. Δηλαδή, εγώ που σε γνωρίζω, έλα ρε Τραγιάννα. Να σου πω κάτι. Καταλήγεις να είσαι εσύ τώρα που πλήξεις, αλήθεια. Εντάξει, αγαπάω, αυτό θέλω να ακούσω.